Φαίνεται, να το, ναι, φαίνεται. Το πρόσωπο ήλιος σαν νυφάδο, μαλάκα. Να το, φαίνεται. Φώναξε το Φωκίωνα τώρα. Θα πάμε εμείς σε λίγο, Να το, φαίνεται. Να το, παιδιά, το βλέπετε, φαίνεται στο βίντεο. Κάνε ένα zoom να φαίνεται καλύτερα. Άμα κάνει. Μαλάκα. Έλα λίγο να δεις τι πέφτει. Νυφάδες είναι, μαλάκα. Κάτω το χέρι σου να βγάλουμε την νυφάδα.